περισσότεροι ξενοδόχοι προσπαθούν να αυξήσουν τιμές με το λάθος τρόπο. Όλοι πουλάνε δωμάτιο. Το να ρίξω εγώ την τιμή μου ή να παλεύουμε με τις τιμές, αυτό πια ξεπεράστηκε. Λάθος τιμή δεν υπάρχει. Υπάρχει λάθος υπόσχεση. Πρέπει να έχεις επισκέπτες οι οποίοι θα έρχονται και θα ξανάρχονται. Γιατί θυμούνται πάντα κάτι στη διαμονή τους το οποίο στιγμάτισε. Θα θέλαμε έτσι, από τη δικιά σου εμπειρία, συχνά λάθη που βλέπεις να κάνουν οι ξενοδόχοι, οι general managers. Η πληρότητα δεν είναι αυτός ο σκοπός. Είναι λάθος. Είναι επένδυση. Κάνεις πια. Δηλαδή, παρόλο που είχες πληρότητα σήμερα 100%, αύριο θα έχεις 97%. Το πρώτο πράγμα που θα του έλεγα είναι... Είμαστε στο Studio Venus Κάρμινα και σε καλωσορίζουμε στο The Signature Experience Podcast. Ένα podcast όπου εξερευνούμε παρέα τι είναι αυτό που κάνει ένα ξενοδοχείο μοναδικό να μένει στη μνήμη και να αξίζει περισσότερα. Στο πρώτο μας επεισόδιο υποδεχόμαστε τον Νίκο Παναγιώτη Ντρούνταϊ με τη Rethink Hospitality. Για να δούμε πώς η λειτουργία, οι άνθρωποι και η κουλτούρα ενός καταλύματος συνδέονται άμεσα με την εμπειρία που βιώνει ο επισκέπτης. Αλλά και πώς αυτή η σύνδεση μπορεί να μετατραπεί σε μετρήσιμα αποτελέσματα για τις επιχειρήσεις φιλοξενίας. Καλησπέρα Νίκο. Καλώς ήρθες στο πρώτο επεισόδιο του podcast μας. Χαιρόμαστε πολύ που είσαι εσύ ο πρώτος μας καλεσμένος και θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε έτσι για όλο σου το χρόνο να κάνουμε την ωραία συζήτηση σήμερα. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό επαγγελματίες της φιλοξενίας να συναντιούνται με την προσπάθεια αυτή που γίνεται, να δείξουμε και να αναδείξουμε τρόπους όπου η φιλοξενία θα αναβαθμιστεί. Νίκο, πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να πω λίγα λόγια για σένα. Είσαι ένας άνθρωπος με πολύ μεγάλη εμπειρία στον τομέα του hospitality. Έχεις εργαστεί για αρκετά χρόνια ως general manager σε διάφορα ξενοδοχεία, οπότε ξέρεις από το πρώτο χέρι πώς είναι να τρέχεις ένα ξενοδοχείο. Και πλέον με τη Rethink Hospitality βοηθάς και ξενοδοχεία να τρέχουν σε υψηλότερο επίπεδο, αναπτύσσοντάς τους την ομάδα τους, τη φιλοσοφία τους, αλλά και τις ίδιες διαδικασίες. Οπότε μπορούμε τώρα να μπούμε λίγο πιο πολύ στα βαθιά και να μας πεις εσύ ο ίδιος ποιος είναι ο ρόλος της Rethink Hospitality στη σημερινή αγορά και ποιο είναι το όραμά της, η αποστολή της. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι η Rethink Hospitality δημιουργήθηκε ακριβώς από αυτή την εμπειρία. Να καλύψει το κενό το οποίο υπήρχε μεταξύ της προσδοκίας υπόσχεσης, της οποίας δημιουργεί το marketing, και της λειτουργίας. Πάνω στη λειτουργία φαίνονται πάρα πολλά κενά ενός ξενοδοχείου, ακόμα και 5 αστέρων. Άρα λοιπόν η Rethink Hospitality γι' αυτό δημιουργήθηκε, για να μπορέσει να καλύψει αυτό το κενό. Το όραμά της είναι ακριβώς να συσχετίσει αυτή την προσδοκία του πελάτη, να επαληθεύεται ακριβώς στο κομμάτι της φιλοξενίας και της διαμονής του επισκέπτη, και το δεύτερο, να γίνουμε πια να εισάγουμε περισσότερο την ενσυναίσθηση στο κομμάτι και του προσωπικού, το πώς συνεργαζόμαστε με τους συναδέρφους, το άλλο κομμάτι το οποίο είναι τα SOPs, οι κανόνες και οι κανονισμοί, να ξέρω γιατί το κάνω, να ξέρω γιατί πρέπει να απαντήσω μετά από 3-4 χτυπήματα στο τηλέφωνο. Όλοι αυτοί οι κανόνες είναι ένα εγχειρίδιο. Παρ' όλα αυτά όμως πρέπει να ξέρω το γιατί το κάνω. Άρα λοιπόν η προσέγγιση ως προς τους συναδέλφους, ως προς το προσωπικό. Και το τρίτο κομμάτι είναι η επαφή πια με τον επισκέπτη. Όλο αυτό το κομμάτι λοιπόν της ενσυναίσθησης μεταξύ μας αλλά και με τον επισκέπτη δημιουργεί αυτή την εμπειρία και πια διαφέρει και τον ανταγωνισμό. Δεν πουλάς πια δωμάτια, πουλάς την εμπειρία. Επομένως, αν μιλούσες σε ένα ξενοδόχο, σε ένα κατάλημα, ποια απτή αλλαγή θα τους έλεγες ότι θα βλέπανε αν συνεργαζόντουσαν μαζί σας με τη Rethink Hospitality, που πιθανότατα μόνο του δεν θα μπορούσε να φτάσει μέχρι εκεί? Το πρώτο πράγμα που θα του έλεγα είναι να μπει στο ξενοδοχείο του σαν πελάτη. Αυτό είναι πραγματικά η πρώτη κίνηση κλειδί. Θα μπορέσει να αναγνωρίσει πού κολλαίνουν οι διαδικασίες, πού υπάρχουν τα προβλήματα. Η ρεσεψιόν είναι η πρώτη εντύπωση, αλλά είναι και η τελευταία.
Έχουμε, Σωστά. έχουμε μπει σε ένα κομμάτι, η καθαριότητα είναι το 50% πια της διαμονής ενός επισκέπτη. Άρα λοιπόν το πρώτο πράγμα λοιπόν, που πρέπει να κάνει ο ξενοδόχος είναι να μπει στο ξενοδοχείο του ως πελάτης. Εκεί να καταγράψει ακριβώς τις αδυναμίες του, γιατί θα τις βρει τις αδυναμίες του, αν είναι αντικειμενικός θα τις βρει τις αδυναμίες του, και από εκεί και πέρα να δώσει στους ανθρώπους τους οποίους έχει τη διεύθυνση, έχει δώσει τη διεύθυνση, να τους δώσει την πρωτοβουλία όσον αφορά τη λειτουργία του ξενοδοχείου. Ναι, ο ξενοδόχος το αγαπάει το ξενοδοχείο, έχει δώσει τη ζωή του για να το φτιάξει, έχει κουραστεί, έχει μοχθήσει, μπορεί να έχει... έχω βρει στη ζωή μου ξενοδόχους οι οποίοι βάζαν ακόμα και την πέτρα που λέω στον κήπο, την τιμέντον του ίδιος. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχουν άνθρωποι εξειδικευμένοι και άνθρωποι οι οποίοι διευθύνουν το ξενοδοχείο, γι' αυτό και τα ξενοδοχεία έχουν διευθυντές. Κατά αυτόν τον τρόπο, αν δεν χρειάζομαι τον διευθυντή, θα μπορούσα να το κάνει το διευθυντή του ξενοδόχου. Δεν γίνεται αυτό. Όσο μικρό ξενοδοχείο και αν είναι, ο διευθυντής, ανάλογα και με τη μονάδα την οποία υπάρχει, θα πρέπει η θέση αυτή να υπάρχει από έναν άνθρωπο εξειδικευμένο. Και αυτό είναι και ωραίο γιατί τους απαλλάσσει κιόλας από το να κάνουν τα πάντα οι ίδιοι και μπορούν να παίζουν την ορχήστρα, αλλά μπορούν να δώσουν τις εξειδικευμένες αυτές εργασίες σε κάποιον που είναι ακριβώς αυτός ο ρόλος για αυτόν τον άνθρωπο και να γίνει το αποτέλεσμα πολύ καλύτερο, πολύ πιο δυνατό. Να πάρω τα λόγια σου, το σημαντικό σε μια ορχήστρα δεν είναι μόνο ο μαέστρος. Σωστά. Ένα βιολί να παίζει λάθος, τελείωσε η φύση. Άρα λοιπόν, αν δούμε λοιπόν σε μια ορχήστρα, τους θέλουμε όλους. Από το μαέστρο μέχρι και την τελευταία θέση πίσω, ό,τι και αν είναι αυτό, όποιο όργανο και αν είναι. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι όποιο μέλος και αν είναι στην ομάδα, παίζει ένα συγκεκριμένο ρόλο. Αν πάρουμε βέβαια τον μαέστρο έτσι σαν αφορμή, δηλαδή τον ίδιο τον ξενοδόχο ή τον general manager, υπάρχει μια πεποίθηση γενικότερα ότι δεν έχουν χρόνο για να χτίσουν αυτή την προσωπική σχέση, γιατί τρέχουν πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Τι θα έλεγες σε αυτό το κομμάτι, έχει κάποια βάση αυτό που μεταφέρουνε? Πάντα εξαρτάται από τι μονάδα μιλάμε. Μπορεί να έχουμε ένα μπουτίκ ξενοδοχείο, μπορεί να έχουμε και ένα ξενοδοχείο 5 αστέρων, το οποίο να είναι 350 δωμάτια, all inclusive κτλ. Το κάθε ξενοδοχείο λοιπόν έχει τις δικές του ιδιαιτερότητες και τη δική του ταυτότητα. Από εκεί και πέρα όμως, χρόνος υπάρχει για όλους. Ο ιδιοκτήτης θεωρώ ότι δεν χρειάζεται τόσο στο γεγονός το να χτίσει κάποια προσωπική σχέση με τον επισκέπτη, τουλάχιστον στα περισσότερα ξενοδοχεία. Αν μιλάμε για μικρές ξενοδοχειακές μονάδες, ίσως και να μπορεί. Σε μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες δεν έχει καμία δουλειά να ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι. Με αυτό το κομμάτι έχει δουλειά να ασχοληθεί ο διευθυντής, ο υποδιευθυντής, ο operation manager, αναλόγως τη δομή, το οργανόγραμμα του ξενοδοχείου. Φυσικά και χρόνος υπάρχει και φυσικά πρέπει να χτίζεται σχέση με τον επισκέπτη. Σε ξενοδοχεία, ειδικά μπουτίκ, σε όσα ήμουν τουλάχιστον, προσπαθούσα προσωπικά ο ίδιος να μιλήσω με τους επισκέπτες, να τους γνωρίσω, να ξέρω σε ποιο δωμάτιο μένουν, να χτίσω αυτή τη σχέση, ακόμα και μίας μέρας διαμονή, που είναι ακόμα πολύ πιο δύσκολο να χτίσεις αυτή τη σχέση. Προσπαθούσα είτε με τον ένα τρόπο είτε με τον άλλο, θα σας πω, να μπορέσω να χτίσω αυτή τη σχέση. Για παράδειγμα, ένα ξενοδοχείο μικρό, το οποίο δεν ήταν σε peak season, ας πούμε, για να πούμε ότι ήταν γεμάτο το ξενοδοχείο. Είδα ένας πελάτης ότι έκλεισε μέσω booking last minute κράτηση. Όταν ήρθε ο πελάτης, του μίλησα, ρώτησα από πού είναι, εννοείται κτλ. Το σημαντικό είναι ότι τον έκανα κατευθείαν ένα upgrade σε ένα άλλο δωμάτιο, το πούλησα. Του πούλησα ότι πράγματι είδα ότι κάνατε last minute κράτηση, είδα ότι είστε για μια διανυκτέρευση. Από τη στιγμή που είχα τη διαθεσιμότητα στο συγκεκριμένο δωμάτιο, σας δίνω ένα από τα πολύ καλά μας δωμάτια, παρόλο που είχατε κλείσει υπόγειο, για να πάρετε την προσφορά μέσω της booking. Ο επισκέπτης συγκεκριμένο, βέβαια, στο συγκεκριμένο ξενοδοχείο έφερε 4 οικογένειες, με
μία εβδομάδα διαμονή η κάθε οικογένεια. Ναι. Και έκλεισε φυσικά μαζί μας και δεν έκλεισε μέσω του Booking. Όσα πολλαπλά θετικά και πλεονεκτήματα απέστησε εκείνη τη στιγμή από ένα upgrade free το οποίο δώσαμε, το οποίο όμως στην πραγματικότητα μας δεν μας τύχησε. Αυτό είναι πολύ ωραίο που λες, ότι μικρές έτσι στοχευμένες κινήσεις, ειδικά αν είναι στη φιλοσοφία του καταλύματος που έχουν στηθεί με σύστημα και δομή, μπορούν να έχουν πολλά αποτελέσματα και μεγάλα αποτελέσματα. Και έτσι που προτείνεται να λειτουργείτε με ενσυναίσθηση, είναι η καλύτερη σχέση για να χτίζεις προσωπική επαφή με τον επισκέπτη σου. Αυτό που λες, Νίκο, κιόλας είναι και ωραία προτροπή, ωραίο έτσι παράδειγμα για έναν ξενοδόχο που μπορεί να μας ακούει τώρα, πώς να γίνεσαι πάντα πιο επινοητικός για να βλέπεις με ποιο τρόπο μπορείς να ενισχύσεις τη σχέση με τον επισκέπτη και να χτίσεις έναν πολύ ωραίο δεσμό στο αυτός ο επισκέπτης να γίνει πρεσβευτής σου μετά. Όπως αυτό το ωραίο παράδειγμα που είπες, να γίνει πρακτικά φανατικός οπαδός του brand σου. Το να έρθει ένας επισκέπτης μία φορά και να μην ξανάρθει, δεν κερδίσαμε τίποτα. Στην πραγματικότητα, ένα ξενοδοχείο που πρέπει να βλέπει είναι πόσο τις 100 repeaters έχω, πόσο επαναλαμβανόμενους επισκέπτες έχω. Αυτό σημαίνει ότι έχω χτίσει ένα brand. Brand, τι σημαίνει? Δεν σημαίνει Hilton. Η Hilton γιατί έχει brand? Γιατί έχει loyal πελάτες. Γι' αυτό έχει η brand η Hilton. Η Marriott, αντίστοιχα. Έχεις επισκέπτες οι οποίοι θα έρχονται και θα ξανάρχονται. Και θα έρχονται και θα ξανάρχονται γιατί? Γιατί θυμούνται πάντα κάτι στη διαμονή τους το οποίο τους στιγμάτισε και θα το θυμούνται. Συμφωνούμε απόλυτα με αυτό που λες, Νίκο, και νομίζουμε ότι όταν ένα ξενοδοχείο χάνει την ευκαιρία από μια κράτηση να κάνει αυτόν τον επισκέπτη να ξαναγυρίσει, χάνει πραγματικά μια πολύ μεγάλη δυναμική. Χάνει και λεφτά, αλλά χάνει αξία, έτσι. Είναι πολύτιμες ευκαιρίες να τους κάνεις να ξαναγυρνάνε. Και έτσι αυξάνεις και την πληρότητά σου στο βάθος του χρόνου. Όταν οι ίδιοι πελάτες. Ακριβώς. Η πληρότητα, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, η πληρότητα δεν είναι αυτός ο σκοπός. Δηλαδή, το να αυτή τη στιγμή 100% πληρότητα δεν σημαίνει τίποτα εάν δεν συμβαδίζει με τη λειτουργία του ξενοδοχείου, αν δεν συμβαδίζει με την υπόσχεση την οποία του έδωσες στο marketing. Άλλη φωτογραφία είχα στη Booking και στο site μου, και έρχεται και συναντάει άλλα πράγματα. Άλλα του υποσχέθηκα ότι θα έχω σπα, έχω κέντρα ευεξίας και τα έχω κλειστά για χύψη λόγους ωμέγα. Κάνω ανακαίνιση. Θα έχω χώρο ψυχαγωγίας και θα έχω entertainment και animation. Έρχεται, είναι αρχή τη σεζόν, δεν έχω animation. Αυτά αμέσως δημιούργησαν παράπονα, δημιούργησαν επισκέπτες οι οποίοι δεν θα ξανάρθουν, έχουν άσχημη εμπειρία από σένα και θα σου κάνουν και ζημιά, γιατί θα μιλήσουν, θα σου γράψουν κριτική, όπου αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ σημαντικό το κομμάτι των κριτικών. Πολύ σωστά, και ειδικά σε έτσι περιόδους αναταραχών που είναι οι συνθήκες λίγο αβεβαιότητας, ο επισκέπτης αναζητά αυτή την επικοινωνία. Θέλει να ξέρει σίγουρα από πριν τι θα δει, τι θα περιμένει, όπως είπες, η προσδοκία να είναι σύμφωνα με τα στάνταρ που θα βρει μετά, ώστε να μειωθούν τελικά και οι ακυρώσεις που μπορεί να ενισχύονται αυτή την περίοδο ή οι last minute κρατήσεις. Και εμείς αυτό που βλέπουμε, Νίκο, σε αυτό είναι ότι βοηθάει πολύ η υπερεπικοινωνία. Δηλαδή να επικοινωνήσεις στον επισκέπτη ακριβώς αυτό που λες και εσύ, τι θα δει, για να μην υπάρχουν μετά οι προσδοκίες και οι προσδοκίες δεν έρθουν και έρθει η απογοήτευση. Γιατί αυτό που θα σε πυροδοτήσει να κάνεις και το πολύ κακό σχόλιο ή την κριτική είναι ότι άλλο περίμενες, άλλο είδες τελικά. Καλύτερα να μην το έχεις δει εξ αρχής, για να μην δημιουργηθούν οι προσδοκίες. Φυσικά, άμα το υπόσχεσαι του δείχνεις ένα κουτί iPhone και μέσα ανοίγει και βλέπει μπακατέλ, είναι λογικό να πάρεις πάρα πολύ άσχημες κριτικές. Και είναι λογικό να χάνεις πια. Δηλαδή, παρόλο που είχες πληρότητα σήμερα 100%, αύριο θα έχεις 97%, μεταύριο 93%, παραμεταύριο 88% και
πάει λέγοντας. Ταυτόχρονα θα πέφτει και η βαθμολογία σου. Ναι. Όλα αυτά είναι αλληλένδετα. Βέβαια, μιας και συζητήσαμε έτσι λίγο για την ταυτότητα και το brand γενικότερα ενός καταλύματος και μας ανέφερες και πώς αυτό πρέπει να ενσωματώνεται στα operations, πού βλέπεις να υπάρχει μία δυσκολία, θα λέγαμε να αποτυγχάνει αυτή η σύνδεση της ταυτότητας με την καθημερινή λειτουργία? Χάνεται σε πολλά σημεία. Πρώτον, στην κουλτούρα την οποία έχει διαμορφωθεί ήδη. Δηλαδή, ένα ξενοδοχείο αυτή τη στιγμή λειτουργεί. Έχει μια συγκεκριμένη κουλτούρα. Η ομάδα, ο ξενοδόχος έχει δώσει στην ομάδα ή ο διευθυντής αντίστοιχα έχει δώσει στην ομάδα. Οπότε, από τη στιγμή που λειτουργεί, υπάρχει το πάντα έτσι το κάναμε. Άρα λοιπόν προχωράμε σε αυτό το σημείο και εκεί αμέσως χάνουμε, γιατί δεν σκεφτόμαστε και δεν ανοίγουμε τα μάτια μας να δούμε αριστερά και δεξιά, να δούμε μήπως υπάρχει κάτι άλλο, μήπως μπορούμε κάπως να αναβαθμίσουμε την υπηρεσία μας. Και το να αναβαθμίσω την υπηρεσία δεν σημαίνει αυτόματα ότι θα χρεώσω τον ξενοδόχο. Για παράδειγμα, μικρό ξενοδοχείο σε νησί, δεν είχαμε budget. Είναι ένα μικρό ξενοδοχείο, 20 δωματίων, το οποίο όμως έπρεπε κάτι να κάνουμε, να δώσουμε κάτι. Το κάτι ήταν ένα απλό χειρόγραφο welcome letter. Αυτό δεν έχει κόστος. Στην πραγματικότητα, λοιπόν, χωρίς κόστος, δημιουργήσαμε μια προσωπική σχέση και μέσα σε 4-5 μέρες, όταν έφυγαν κάποιοι πελάτες, το πρώτο πράγμα που γράψαν ήταν ότι ήταν απίστευτο το γεγονός ότι βρήκαμε ένα χειρόγραφο welcome letter μέσα στο δωμάτιό μας. Και εκεί και δείχτηκε και σε πελάτες της Booking. Εκεί λοιπόν που χάνεται είναι στην κουλτούρα, ένα που είπαμε. Το δεύτερο το οποίο χάνεται είναι στην επικοινωνία μεταξύ των τμήματων, δηλαδή μια πληροφορία είτε μπορεί να μην περάσει από τη μία βάρδια στην άλλη, π.χ. reception, να μην περάσει από τη reception στο housekeeping ή αντίστοιχα στο F&B, αν υπάρχει κομμάτι F&B, δηλαδή στην κουζίνα ή στο μέτρ, έπρεπε να πάει μια τούρτα, δεν πήγε. Πόσες φορές έχει γίνει? Και σε μεγάλες πεντάστερες μονάδες. Και το τρίτο, λειτουργούμε μάλλον προκαταβολικά εντός εισαγωγικών, να είμαστε proactive για κάποια πράγματα. Δηλαδή να καταλαβαίνουμε όταν βλέπουμε τον επισκέπτη τι μπορεί να ζητήσει, τι μπορεί να θέλει, να γίνεται αντιληπτό όμως στον επισκέπτη αυτή η ενσυναίσθηση ότι ναι, σε καταλαβαίνω, σε είδα, ήρθες εδώ να χαλαρώσεις, να ηρεμήσεις, εδώ είμαστε για σένα, εδώ είμαστε για σένα. Όποιος και αν είναι αυτός, δηλαδή δεν είναι ανάγκη αυτό το κομμάτι να το αναλάβει η reception, που ακούω πολλούς ξενοδόχους και διευθυντές που το λένε. Ναι, η reception μας είναι εκπαιδευμένη. Ναι, είναι εκπαιδευμένη. Ο σερβιτόρας που θα πάει το welcome, άμα πάει και το πετάξει το ποτήρι πάνω στο τραπέζι και το κουμπίσει δυνατά, αμέσως εκεί δημιουργείται θέμα. Και χωρίς λόγο, έτσι. Είναι τελείως διαφορετικό όμως να πάει ο σερβιτόρας με ένα χαμόγελο. Ανεξάρτητα τη reception του χαμογέλασε, του έκανε όμορφα, πήρε το registration κτλ. Και περιμένει ο άνθρωπος μέχρι που να πάρει το δωμάτιό του. Άλλο όμως είναι να πάει και ο σερβιτόρος, να του πάει το welcome. Καλώς ήρθατε, πώς ήταν το ταξίδι σας? Ορίστε ένα welcome από εμάς, να ξεκουραστείτε, να δροσιστείτε. Είναι τελείως διαφορετικό. Ναι, όλοι να είναι aligned, ευθυγραμμισμένοι με αυτή τη φιλοσοφία. Και καμιά φορά το λέμε και στις συνεργασίες και τους λέμε ότι δεν είναι θέμα να αφήσεις την τύχη ποιος είναι στη βάρδια που θα καθορίσει τελικά την εμπειρία, αλλά όλοι πρέπει να λένε την ίδια ιστορία. Καλό είναι να έχεις το εγχειρίδιο, τους κανονισμούς και τον κανονισμό λειτουργίας και τις διαδικασίες και τα λειτουργικά πρότυπα, αλλά εάν δεν καταλαβαίνει το προσωπικό γιατί τα κάνει, τι κερδίζει και αυτό και τι κερδίζει και το ξενοδοχείο, δεν έχει κανένα νόημα. Θα είναι εγχειρίδιο, θα είναι ένα βιβλίο στη βιβλιοθήκη μας και τίποτα παραπάνω και τίποτα λιγότερο. Γιατί μάλλον και τελικά η εμπειρία του επισκέπτη, όπως το μεταφράζω από αυτά που λες και πιστεύουμε κι εμείς, είναι ένα παιχνίδι ανάμεσα στα operations και τη δημιουργία στιγμών που θα του μείνουν στη μνήμη. Και πρέπει, όπως λες και εσύ με το εγχειρίδιο, να είναι εναρμονισμένα αυτά τα δύο. Βέβαια, ναι. Σίγουρα. Και ειδικά τα τελευταία χρόνια
έχει γίνει μεταβολή όσον αφορά το κομμάτι του επισκέπτη. Δηλαδή, ίσως πιο παλιά, εάν διοικούσαμε ξενοδοχεία, να μην μιλούσαμε τόσο για την εμπειρία, για το τι στιγμές του δημιουργήσαμε κτλ. Να ήταν λίγο πιο πολυσιακό το κομμάτι, να ήταν λίγο πιο revenue, λίγο πιο ότι θέλουμε το occupancy, την πληρότητα κτλ. Τώρα πάμε σε άλλο πράγμα. Τώρα πάμε στο experience. Το experience και η εμπειρία θα μας φέρει την πληρότητα, το repeater, το loyal πελάτη. Πια. Έχει αλλάξει τώρα το κομμάτι αυτό, ειδικά μετά τον κορονοϊό. Θα θέλαμε έτσι μέσα από τη δικιά σου εμπειρία να μας πεις κάποια έτσι συχνά λάθη που βλέπεις να κάνουν οι ξενοδόχοι, οι general managers. Δηλαδή, αν έχεις εντοπίσει κάποιο συγκεκριμένο μοτίβο που το βλέπεις ξανά και ξανά και είναι οφθαλμοφανές σε σένα. Οφθαλμοφανές πρώτα απ' όλα είναι ότι αυτό το πάντα έτσι το κάναμε, είναι το πρώτο λάθος και γίνεται σε όλα τα ξενοδοχεία. Ναι. Το δεύτερο λάθος είναι ότι πολλές φορές όταν πάνω στο πάντα έτσι το κάναμε, όταν κάνουμε κάποια λάθη, μπορεί να μην τα καταλαβαίνουμε κι εμείς οι ίδιοι. Δηλαδή, όταν εγώ είμαι διευθυντής σε ένα ξενοδοχείο 4 χρόνια, μπορεί να έρθει κάποιος καινούριος υποδιευθυντής, ο οποίος, επειδή ακριβώς είναι καινούριος και δεν έχει δει το πώς λειτουργούσε μέχρι τώρα, να δει ένα λάθος, το οποίο εσύ δεν μπορείς να το αναγνωρίσεις. Γιατί το έχεις συνηθίσει. Το έχεις βάλει μέσα στη διαδικασία λειτουργίας. Είναι λάθος, είναι αυτό που σας είπα και πριν, η μεταξύ λειτουργία και συνεννόηση των τμήματων. Πάρα πολλές φορές υπάρχουν αστοχίες στο κομμάτι αυτό. Παίρνει ένας επισκέπτης, ζητάει ένα μαξιλάρι εξτρά για το δωμάτιό του, έφυγε ένας ρεσεψιονίστ, άλλαξε βάρδια, δεν το είχε γράψει στο logbook, δεν ενημερώθηκε εκείνη τη στιγμή το housekeeping, άλλαξε βάρδια, πάει το μαξιλάρι. Μικρά πραγματάκια όμως τα οποία δημιουργούν αυτά τα παράπονα και όταν ένα μικρό παράπονο και άλλο ένα μικρό παράπονο προσθεθούν, γίνεται ένα μεγάλο παράπονο. Ναι. Σωστά. Ανατοκίζεται βασικά. Ανατοκίζεται ακριβώς. Είναι πολύ κρίμα να χάνεις τη λειτουργία από ένα μαξιλάρι ή από ένα request το οποίο έκανε ο επισκέπτης, το οποίο ήταν ανέξοδο πρώτον για τον ξενοδόχο, δεύτερον για τη διεύθυνση, τρίτον για σένα. Αφού είχες το housekeeping εκεί, μπορούσε κατευθείαν με τον ασύρματο να μιλήσεις με το κινητό, με οτιδήποτε, αναλόγως στη μονάδα, να ενημερώσεις κατευθείαν ότι χρειάζεται ένα μαξιλάρι και να τελειώσει εκεί. Μιλάω για το πιο απλό πράγμα, γιατί είναι πάρα πολύ σύνηθες. Αυτό που σας λέω με το μαξιλάρι, μπορώ να πω ότι το έχω συναντήσει και 15 φορές μέσα στα ξενοδοχεία. Ναι. Στα ξενοδοχεία 5 και 4 αστέρων, οπωσδήποτε. Ναι. Φαίνεται ο κόσμος θέλει ένα καλό μαξιλάρι για να κοιμάται το ένα. Και το επιβεβαιώνουμε και εμείς αυτό, Νίκο, ότι πάντα, μα πάντα, ό,τι επιχείρηση και να έχεις, αλλά ειδικά στη φιλοξενία, θες πάντα φρέσκα μάτια που να έρχονται να βλέπουν το ξενοδοχείο σου και να σου φέρουν το δικό τους αέρα. Γιατί αυτό που είπες και πριν, ότι έτσι το κάναμε πάντα, είναι και μια περιοριστική πεποίθηση που βλέπουμε ότι έχουν πάρα πολλοί άνθρωποι, όπου αυτό σημαίνει απαραίτητα, αυτό σημαίνει ότι δεν εξελίσσεσαι. Όταν λες έτσι το κάναμε πάντα, πάει να πει ότι δεν αφουγκράζεσαι τη νέα αγορά, δεν αφουγκράζεσαι τις νέες συνθήκες και μένεις στάσιμος ενώ όλα τα άλλα εξελίσσονται και μεγαλώνουν. Οπότε αυτή είναι η μεγαλύτερη παγίδα που μπορεί να πέσει, θεωρώ και εγώ, οποιοδήποτε ηγέτης, οποιασδήποτε επιχείρηση και πόσο μάλλον ένας ξενοδόχος. Χωρίς να υπάρχει αλλαγή, χωρίς να αλλάξει εσύ κάτι. Είναι δυνατόν να αλλάξει κάτι χωρίς να αλλάξεις εσύ τον τρόπο που σκέφτεσαι, τις κινήσεις τις οποίες κάνεις, τη λειτουργία, οτιδήποτε. Δεν αλλάζει. Με τίποτα. Έχεις δει έτσι μικρά πράγματα που συνήθως υποτιμούνται, είναι τόσο απλά που υποτιμούνται, αλλά μπορούν να φέρουν εκθετικά αποτελέσματα? Σας ανέφερα πριν το welcome letter, το χειρόγραφο. Έφερε εκθετικά αποτελέσματα. Ένα καλωσόρισμα στον επισκέπτη από ένα welcome drink και αντίστοιχα ένα δώρο το οποίο μπορεί να πάρει
όταν θα φύγει από το ξενοδοχείο, το οποίο θα του θυμίζει τη διαμονή του, θα του θυμίζει κάτι. Αναμνηστικό κτλ. Γενικότερα μικρές κινήσεις, οι οποίες όμως μπορούν πολύ εύκολα να σου φέρουν εξαιρετικά αποτελέσματα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το να είσαι εκπαιδευμένος και με τις πληροφορίες τις οποίες έχεις, κατευθείαν μόλις βλέπεις την ευκαιρία, πάρεις να την αρπάξεις. Ναι. Και υπάρχουν ευκαιρίες που μπορεί να δεις. Λέει ο άλλος, ας πούμε, έρχομαι για γαμήλιο ταξίδι. Την έχεις την ευκαιρία σου. Πρέπει κάτι να κάνεις. Αν δεν του δώσεις καμία σημασία, θα πάρεις αντίστοιχα και την μη σημασία του επισκέπτη και αντίστοιχα δεν θα ξανάρθει και αντίστοιχα θα σου γράψει κριτική. Είχε τα γενέθλιά του την ώρα που περνούσε στο registration, βλέπεις ότι έχει τα γενέθλιά του μεθαύριο. Ναι. Αυτές είναι ευκαιρίες οι οποίες σου δίνονται κατευθείαν για να δημιουργήσεις αυτή τη σχέση με τον επισκέπτη, να του δημιουργήσεις μια στιγμή την οποία δεν την περίμενε, γιατί δεν είναι απαραίτητο ότι θα έρθει ο άλλος και θα ζητήσει. Υπάρχουν επαγγελματίες επισκέπτες, πελάτες, οι οποίοι έρχονται και σου λένε: έχω τα γενέθλιά μου μεθαύριο, φαντάζομαι θα μου κάνεις μια τούρτα. Λέω ένα παράδειγμα. Αυτός είναι επαγγελματίας. Ξέρει ότι θα το πάρει και μπορεί να το πάρει. Υπάρχει όμως και έρχεται να χαλαρώσει με την οικογένειά του κτλ. Τυχαίνει να έρχεται γιατί έχει τα γενέθλιά του και θέλει να τα περάσει στην Ελλάδα, στο ξενοδοχείο, να ξεκουραστεί. Από εκεί και πέρα όμως έχεις και εσύ την ευκαιρία να κάνεις κάτι. Με μικρό κόστος. Αυτά δεν είναι κόστος το οποίο επηρεάζει το λειτουργικό κόστος, αυτό το συγκεκριμένο κόστος, δηλαδή της μια τούρτας, το ένα γλυκό, ένα μπουκάλι κρασί. Αυτό δεν είναι κόστος το οποίο επηρεάζει το κόστος του λειτουργικού. Okay. Ναι, και είναι τελικά η αντιληπτή αξία αυτό που αναφέρεις, ότι ο επισκέπτης αντιλαμβάνεται κάτι με το συναίσθημα που προσέφερες, επειδή θυμήθηκε στα γενέθλια κτλ. Και για αυτό που πλήρωσε, επειδή πήρε κάτι έξτρα, το νιώθει σαν πολύ πιο εντυπωσιακό και το θυμάται. Είναι αυτό που συγχωρίζει και από τον ανταγωνισμό. Δηλαδή, όλοι πουλάνε δωμάτιο. Όλοι πουλάνε δωμάτιο. Το να ρίξω εγώ την τιμή μου ή να παλεύουμε με τις τιμές, αυτό πια ξεπεράστηκε. Μπορεί να ήταν το 2000. Μπορεί να ήταν και πιο παλιά. Τώρα πια, αυτό που σε ξεχωρίζει από τον ανταγωνισμό δεν είναι αν θα δώσω εγώ 250 ευρώ ή 270 ευρώ το δωμάτιο. Είναι το πώς θα χτίσω τη σχέση με τον πελάτη, το πώς θα του δημιουργήσω μια εμπειρία αξέχαστη, ώστε να μιλάει για το ξενοδοχείο και σε άλλους, για να μπορέσεις να χτίσεις αυτό το word of mouth και από εκεί και πέρα να έχεις το δικό σου marketing, να προσπαθήσεις να απαγκιστρωθείς όσο γίνεται από τις μηχανές Booking, Expedia, όσο γίνεται, γιατί υπάρχουν ξενοδοχεία τα οποία είναι αναγκαστικά λόγω ότι βρίσκονται σε περιοχές οι οποίες δεν είναι τόσο τουριστικές, όπως η Χίος, όπως η Μυτιλήνη, δεν είναι αντίστοιχα όπως η Μήλος, η Σαντορίνη, οι Κυκλάδες, η Κρήτη. Είναι νησιά τα οποία δεν είναι τόσο τουριστικά, έχουν συγκεκριμένη μικρή σεζόν. Άρα λοιπόν πώς θα δημιουργήσεις εκεί, κάνεις έλεγχο του ανταγωνισμού μόνο ως προς την τιμή? Λάθος. Κάνεις ως προς την εμπειρία την οποία του δημιουργείς. Τι ανταγωνιστικό πλεονέκτημα μπορείς να έχεις εκτός της τιμής? Η τιμή είναι άλλο κομμάτι. Πλέον δεν αγοράζει κανένας ούτε απαραίτητο το κρεβάτι, τον ύπνο. Αγοράζουν αυτό που λες, την εμπειρία, το συναίσθημα, την ανάμνηση που θα ζήσουν. Αυτό είναι το πιο σημαντικό και αυτό που σε διαφοροποιεί και όλες, όπως πολύ ωραία λες, από τον ανταγωνισμό. Και θέλω τώρα να σου κάνω μια τρίκη ερώτηση, Νίκο, έτσι μια αμφιλεγόμενη. Υπάρχει τελικά λάθος τιμή? Τι πιστεύεις? Λάθος τιμή δεν υπάρχει. Υπάρχει λάθος υπόσχεση. Η τιμή είναι αλληλένδετη με την υπόσχεση. Αν πουλάω 500 ευρώ και η υπόσχεση η οποία δίνω είναι για 500 ευρώ και αντίστοιχα το operation έρχεται και επαληθεύει αυτή την υπόσχεση του revenue για τα 500 ευρώ, πρέπει να επαληθεύει το 501 όμως.
για να είναι ακριβώς να είσαι σωστός. Δηλαδή να κάνεις exceeding the expectation, να το ξεπεράσεις κατά κάτι, προκειμένου ο επισκέπτης να μην νιώσει ότι πλήρωσε για να έρθει, πέρασα υπέροχα. Δεν τον απασχόλησε αν έκανε 270 ή 280 ευρώ το δωμάτιο, αν ανέβασες. Πολλοί ξενοδόχοι το πρώτο πράγμα που κάνουν, το βλέπουμε αυτό με τις εταιρείες management, είναι ότι του χρόνου πάμε για 7% αύξηση. Πάμε. Ανεβαίνει ο πληθωρισμός, ανεβαίνει τα καύσιμα, ανεβαίνει η ΔΕΗ, ανεβαίνει το αέριο, ανεβαίνουν όλα. Πάμε για 7%. Πώς θα το πετύχω αυτό? Έχεις τους επισκέπτες, έχεις χτίσει τη σχέση με τους επισκέπτες ώστε να μην τον ενδιαφέρει αν θα πληρώσει 14-24 ευρώ διαμονή την ημέρα παραπάνω και να έρθει σε σένα, γιατί το μόνο που σκέφτεται είναι ότι θα περάσω υπέροχα. Θυμάμαι έχω πολλές αναμνήσεις σε εκείνο το μέρος για να ξαναπάω. Εκεί είναι το θέμα. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει λάθος τιμή, υπάρχει λάθος υπόσχεση. Και εκεί έρχεται η Rethink Hospitality τώρα να ενώσει το κομμάτι της προσδοκίας και της υπόσχεσης της οποίας δίνεις με του revenue, με την επαλήθευση στο operation. Λειτουργία. Αν λοιπόν εγώ καλύπτω το κομμάτι του revenue και της προσδοκίας στη λειτουργία με κάτι παραπάνω ακόμα, τότε έχω φτάσει στο επιθυμητό αποτέλεσμα και εκεί ακριβώς το θέλω. Χτίζω λόγια πελάτες, αρχίζω να εγκυστρώνομαι σιγά σιγά από τα booking, από την Expedia, τους παίρνω σιγά σιγά μαζί μου, γιατί έχετε σε αυτή τη σχέση εμπιστοσύνη. Δεν είναι εύκολο, θέλει χρόνο, δεν είναι όμως και δύσκολο, με την έννοια ότι υπάρχουν τρόποι, υπάρχει μέθοδος, το οποίο μπορούμε να το επιτύχουμε. Και αυτό που λες, μου φέρνει στο μυαλό, εμείς έχουμε φτιάξει το δικό μας ορισμό για το ποια είναι η αντιληπτή αξία του επισκέπτη στη φιλοξενία και θυμίζει πάρα πολύ αυτό που λες. Εμείς βλέπουμε την αντιληπτή αξία σαν ένα κλάσμα, που στον αριθμητή έχει τη συνολική εμπειρία φιλοξενίας που βίωσε ο επισκέπτης και το συναίσθημα που του έβγαλε και στον παρονομαστή κάτω έχει την τιμή. Οπότε η αξία έχει να κάνει με το πώς πέρασε, τι βίωσε, διά την τιμή. Αυτό είναι το value for money, ας πούμε. Είναι πάρα πολύ καλό. Ένα KPI metric, το οποίο είναι, ας πούμε, απίστευτο για να μπορέσεις να καταλάβεις αν πραγματικά βαδίζεις στο σωστό δρόμο ή τι πρέπει να αλλάξει. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Και μιας και μας είπες έτσι για στοχοθεσία που μπορεί να έχουν ξενοδόχοι 7% αύξηση την επόμενη χρονιά και πώς ο πληθωρισμός επηρεάζει γενικότερα τις λειτουργίες τους. Θες να μιλήσεις λίγο παραπάνω για την κοστολόγηση υπό την έννοια του συνολικού προϋπολογισμού ενός ξενοδοχείου και τελικά τι θα ήταν αυτό που θα επηρέαζε περισσότερο την κερδοφορία από ένα κατάλημα? Θα ήταν αυτή η ευελιξία που συζητάμε, να αυξήσουν την τιμή με την αντιληπτή αξία και να κοιτάνε συγκεκριμένα metrics, είναι ότι συμπιέζονται τα κέρδη τους από τα λειτουργικά έξοδα? Δύσκολη ερώτηση. Δύσκολη ερώτηση. Η αλήθεια είναι ότι η κοστολόγηση σε όλους τους τομείς είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν μπορείς να πηγαίνεις τυχαία και να βαδίζεις τυχαία χωρίς να κοστολογείς το κάθε τι. Πρέπει να υπάρχει ένα λοιπόν budget και μια συγκεκριμένη κοστολόγηση για τον κάθε τομέα, είτε είναι αυτός για την μισθοδοσία προσωπικού, είτε είναι για τα λειτουργικά έξοδα τα οποία θα έχεις, είτε για τα έξοδα τα οποία, διάφορα έξοδα τα οποία θα δημιουργηθούν μέσα στην πορεία της σεζόν, είτε έξοδα τα οποία θα χρησιμοποιηθούν για αυτά τα δώρα που είπαμε, το οποίο θα πάρει το αναμνηστικό ο επισκέπτης κτλ. Άρα λοιπόν όλα αυτά πρέπει να κοστολογηθούν. Όμως, σε αυτή την κοστολόγηση κάποια είναι και επένδυση.
Δηλαδή, Ναι. και εδώ είναι η μεγάλη διαφορά. Δεν κοστολογείς μόνο το γεγονός ότι θα πάρει αναμνηστικό. Είναι κόστος. Είναι στην τσέπη σου το κόστος. Είναι λάθος. Είναι επένδυση. Το ότι θα πάρει το αναμνηστικό θα στον φέρει μεθαύριο ξανά. Όχι Ναι. μεθαύριο, τον επόμενο χρόνο. Και αντίστοιχα χτίζεις σχέση, χτίζεις brand. Το να εκπαιδεύσεις το προσωπικό σου δεν είναι κοστολόγηση. Είναι επένδυση. Και για δύο λόγους. Γιατί υπάρχει και αυτό που λέμε ότι έρχεται το HR και ο manager και επικοινωνούν μεταξύ τους και λέει ο HR, μα να τους εκπαιδεύσουμε και να μας φύγουν, και λέει και ο διευθυντής. Εντάξει, και άμα τους αφήσουμε έτσι όπως έχουν, δεν είναι χειρότερο. Καλύτερα λοιπόν να έχεις εκπαιδευμένο προσωπικό και αν φύγει, έφυγε, έχασες προσωπικό το οποίο ας πούμε το είχες εκπαιδεύσει, είχες επενδύσει πάνω του κτλ. Παρ' όλα αυτά όμως, το brand το οποίο έπρεπε εσύ να χτίσεις ως προς την κουλτούρα, ως προς την ομάδα, δηλαδή είναι πολύ μικρό το ποσοστό το οποίο θα μπορέσει να σου φύγει αν εσύ έχεις χτίσει αυτή την κουλτούρα στην ομάδα. Αν η ομάδα εκπαιδεύεται, βλέπει ότι εσύ επενδύεις πάνω της, γιατί να φύγει. Δεν είναι μόνο τα χρήματα. Δηλαδή, έχω δει και είδα πρόσφατα, με πήρε μία σερβιτόρα και μου λέει, έχω μία πρόταση από ένα ξενοδοχείο το οποίο είναι το management από την Marriott στην Ελλάδα και έχω και μία πρόταση από έναν πάρα πολύ καλό ξενοδόχο στην Κρήτη. Τα χρήματα που μου δίνουν είναι περίπου τα ίδια. Γυρίζω λοιπόν και λέω εγώ, έτσι το συζητάς, απλά πράγματα, θα πας στη Marriott για να πάρεις την εμπειρία, να πάρεις κάποια πράγματα τα οποία είναι κέρδος προς εσένα και καινούργια, γιατί αντίστοιχα έχεις μια εμπειρία 7-8 χρόνων αλφα σερβιτόρα σε 5-4 ξενοδοχεία, έτσι κι αλλιώς. Όταν όμως γύρισε και μου είπε ότι το σπίτι το οποίο θα έχω διαμονή και με άλλον, θα μένω στο σαλόνι, οπότε όταν θα μπαίνει ο άλλος ο σερβιτόρος θα με ξυπνάει. Δεν έχει βαν, οπότε θα πρέπει να εξαρτώμαι για τη μεταφορά από κάποιον άλλο συνάδελφο. Όταν λοιπόν βλέπω αυτά κατευθείαν, δεν μου το συζητάς καν. Αν σου είπα έτσι, τα αλλάζω όλα και σου λέω πήγαινε στο ξενοδόχο στον απλό ξενοδόχο στην Κρήτη. Γιατί? Ναι. Γιατί αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν φεύγει ο ξενοδοχοϊπάλληλος να πάει για σεζόν κάπου, να μπορεί να ζήσει και αυτό σωστά όπως πρέπει να ζήσει. Εάν εγώ έχω 100% πληρότητα αυτή τη χρονική στιγμή, έτσι, έχω ένα γεμάτο ξενοδοχείο, full προσωπικό, όμως το οποίο δεν έχει μέσα του ψυχή, τι να το κάνω? Το έχω τώρα, αύριο δεν θα το έχω, ή τουλάχιστον δεν θα το έχω σε αυτή τη δυναμική. Άρα λοιπόν όλα αυτά είναι αλληλένδετα μεταξύ τους. Και ειδικά έτσι η κουλτούρα που αναφέρεις για το πώς η ομάδα να έχει έναν ισχυρό ρόλο και να μπορεί να λέει τη γνώμη της και φαίνεται πρακτικά η ενσυναίσθηση που έχει όλη η Rethink σαν φιλοσοφία, το οποίο να μεταφέρεται και στο ίδιο το προσωπικό, γιατί αν δεν λειτουργεί ένας από τους μοχλούς όλου του συστήματος, θα καταστραφεί και το σύστημα. Ακριβώς. Μπορεί να μην καταστραφεί, θα το φρενάρει όμως σίγουρα. Και δεν το θέλουμε. Η αναβλητικότητα είναι μεγάλο πράγμα στα ξενοδοχεία. Πολλές φορές ακούμε από ξενοδόχους ή διευθυντές, άστο, θα το δούμε του χρόνου. Δεν είχαμε χρόνο φέτος για να εκπαιδεύσουμε το προσωπικό, του χρόνου θα το εκπαιδεύσουμε. Αυτά τα του χρόνου τα χάνεις μέσα στην σεζόν. Και μόλις θα γυρίσει η σεζόν, όλοι του χρόνου θα πεις. Γιατί έχει πάλι άλλες προτεραιότητες. Γιατί αυτή τη στιγμή βάζεις να κάνεις ανακαίνιση και καλά κάνεις, γιατί μετά από κάποια χρόνια χρειάζεται η ανακαίνιση, χρειάζεται, όπως και να το κάνουμε η διαμονή, σίγουρα ξεκινάει από το δωμάτιο, ξεκινάει όμως, τελειώνει στην εμπειρία.
Όταν ψάχνω λοιπόν ένα ξενοδοχείο για το οποίο θα μείνω, το πρώτο πράγμα που κοιτάζω τι είναι τα facilities, τα δωμάτια τα οποία έχει και μετά αρχίζω και κατεβαίνω. Όσο λοιπόν κατεβαίνω, βλέπω και πράγματα, αντίστοιχα και στις κριτικές κτλ. Είναι πάρα πολύ εύκολο να πάρω ό,τι πληροφορία θέλω σαν επισκέπτης, πελάτης, σε οποιοδήποτε ξενοδοχείο. Αν λοιπόν εγώ δω λοιπόν ένα δωμάτιο το οποίο είναι καταπληκτικό, αλλά όλο αυτό δεν έχει ακριβώς την ίδια, δεν επαληθεύεται στο κομμάτι του service, στο κομμάτι του F&B, στο κομμάτι της συμπεριφοράς του προσωπικού, εκεί έχασα, όπως και να το κάνουμε. Άρα αυτό που είπες στη Αργύρη όσον αφορά την ευθυγράμμιση, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να υπάρχει αυτή η ευθυγράμμιση. Να υπάρχει αυτή η ευθυγράμμιση και μεταξύ των τμήματων στο προσωπικό και να υπάρχει και η ευθυγράμμιση μεταξύ το τι πουλάω, το τι δείχνω στο marketing με τη λειτουργία του ξενοδοχείου. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό, Νίκο. Και τώρα, μιας και φτάνουμε προς το κλείσιμο, θέλω να σου κάνουμε μια έτσι, λίγο πιο προσωπικές ερωτήσεις, έτσι, να ακούσουμε λίγο τη δικιά σου σκέψη πάνω σε αυτό. Ποιο είναι το πιο σκληρό αλλά αληθινό πράγμα που χρειάζεται σήμερα να ακούσουν ξενοδόχοι, σύμφωνα με σένα? Δεν τα ξέρετε όλα. Το σκληρό πράγμα είναι αυτό. Δεν τα ξέρεις όλα. Επειδή έχεις ένα ξενοδοχείο, επειδή έχεις το budget, επειδή έχεις τα χρήματα τα οποία μπορεί να κάνεις τις επενδύσεις σου κτλ. Δεν τα ξέρεις όλα. Υπάρχουν άνθρωποι εξειδικευμένοι, οι οποίοι έχουν την εμπειρία. Είναι πολύ σημαντικό να έχεις ανθρώπους οι οποίοι έχουν περάσει από πόστα. Δηλαδή, εγώ αυτή τη στιγμή, για να είμαι διευθυντής ξενοδοχείων, έχω πλύνει μέχρι και πιάτα. Και τα έπλυνα τα πιάτα ως υποδιευθυντής και ως F&B manager. Γιατί εκείνη τη στιγμή η Λατζέρης έμεινε εκτός. Για χύψη λόγους ωμέγα. Το θέμα είναι όμως ότι έχω περάσει από όλα τα πόστα. Ξέρω τι υπάρχει πια στη θεωρία και τι υπάρχει στην πράξη. Γιατί πολλές φορές λέμε θα κάνουμε αυτό, θα κάνουμε εκείνο, θα κάνουμε τα άλλα. Ναι, γίνεται. Ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Το να δίνω οδηγίες. Όλοι είμαστε πολύ εύκολοι στο να δίνουμε οδηγίες και να λέμε κάνε εκείνο, κάνε τ' άλλο, κάνε αυτό. Όμως πραγματικά μπορούν να γίνουν. Άρα λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό το να καταλάβει ο ξενοδόχος ότι δεν τα ξέρει όλα. Από την αρχή είπα ότι πρέπει να δώσει πρωτοβουλία στη διεύθυνση και στην ομάδα της διεύθυνσης, της οποίας φυσικά θα είναι δίπλα του, φυσικά θα τους παρακολουθεί. Είπαμε το πονάει το ξενοδοχείο, είναι δικό του το ξενοδοχείο. Δεν υπάρχει όμως αυτό που άκουσα από δύο ξενοδόχους. Δικό μου είναι, άσε με να κάνω λάθος. Μα γι' αυτό με πληρώνεις, για να σου πω να μην κάνεις λάθος. Γι' αυτό με έχεις σε αυτήν εδώ την καρέκλα και με πληρώνεις ως διευθυντή. Να προσπαθήσω να προλάβω το λάθος το οποίο θα έκανες, αν δεν ήμουν εγώ. Ναι. Πρακτικά. Άρα λοιπόν προληπτικά εκείνη τη στιγμή. Μη σκέφτεσαι λοιπόν το κομμάτι ότι ποιος ξέρει καλύτερα από μένα. Ξέρει καλύτερα από μένα. Μπορεί να ξέρει καλύτερα από μένα. Γιατί έχει την εμπειρία, έχει δει πολλές ξενοδοχειακές μονάδες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το γεγονός ότι να έχεις δει 10 ξενοδοχεία. Είναι τελείως διαφορετικό να είσαι πάνω στο ξενοδοχείο σου και να ξέρεις μόνο αυτό. Εδώ έχει δύο κινδύνους. Μπαίνει στο κομμάτι του πάντα έτσι το κάναμε. Αφού λειτουργούσε μέχρι τώρα, λειτουργεί. Τελείωσε. Δεν κάνω καμία αλλαγή. Και δεύτερον, εγώ το έκτισα. Εσύ το έκτισες. Θες να κάνει ένα βήμα παραπάνω. Θες από το 8,3 που είσαι σταθερά εδώ και μία πενταετία να πας στο 8,8. Πώς θα το κάνεις? Αν κάνεις τα ίδια πράγματα, είναι πολύ πιθανό να πας και λίγο πιο κάτω, ίσως και πολύ πιο κάτω, αλλά σίγουρα δεν θα πας πιο πάνω με τίποτα. Ναι. Άρα πρέπει να αλλάξει η φιλοσοφία, το πώς σκέφτονται οι ιδιοκτήτες, να δώσουν αυτή την πρωτοβουλία στη διεύθυνση, να τους προτείνει πράγματα, σίγουρα σε
σε νορμάλες συνθήκες ποθολόγησης, αν θα πρέπει να αναβαθμίσουν κάτι από μπουφέδες, από δώρα, από. Σίγουρα θα πρέπει να ποθολογηθούν όλα, εάν υπάρχουν. Υπάρχουν και προτάσεις όμως ανέξοδες, είπαμε. Οπότε όλα αυτά λοιπόν θα πρέπει να τα δει και να σκεφτεί λίγο έξω από το κουτί και να πει «ΟΚ, έχουμε έναν άνθρωπο εδώ, ή 2 ή 3 ανθρώπους», γιατί ένας άνθρωπος δεν μπορεί να φέρει την άνοιξη, το αποτέλεσμα δεν έρχεται από έναν. Είναι πολύ καλός ηγέτης αυτός ο ένας να περάσει κουλτούρα στην ομάδα. Είναι αρκετά δύσκολα αν δεν είναι εκπαιδευμένοι. Και είναι ωραίο αυτό που λες, γιατί αυτό είναι η μόχλευση πρακτικά. Κάνεις leverage την εμπειρία, το χρόνο και τις γνώσεις κάποιου άλλου ειδικού για να μην χρειαστεί εσύ να μάθεις αυτό από τα λάθη σου. Και αυτό σε γλιτώνει χρόνο. Αυτό ακριβώς περιγράφεις. Γλιτώνει 2 πράγματα. Γλιτώνει χρόνο και γλιτώνει και λάθη. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να πω στον ξενοδόχο η εκπαίδευση του προσωπικού. Είναι το πιο αναγκαίο από μια ανακαίνιση την οποία κάνει. Άλλο τα μάρμαρα, άλλο οι κολόνες, άλλο το πώς θα χτίσεις τη ρεσεψιόν. Είναι τελείως διαφορετικό όμως να έχεις μια εκπαιδευμένη ομάδα, να έχεις ανθρώπους οι οποίοι να είναι ευθυγραμμισμένοι με το brand και την ταυτότητα την οποία έχεις φτιάξει ή θα φτιάξεις, γιατί δεν είναι απαραίτητο ότι όλα τα ξενοδοχεία έχουν brand. Έχουν σίγουρα μια ταυτότητα γιατί από τη στιγμή που λειτουργούν, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι η ταυτότητά τους. Άρα λοιπόν πρέπει να γίνει και αναζήτηση της ταυτότητας του ξενοδοχείου. Το ξενοδοχείο είναι στον δρόμο τον οποίο πρέπει να είναι. Είναι ένα οικογενειακό ξενοδοχείο. Θα παραμείνει οικογενειακό, μήπως μπορεί σιγά σιγά να αλλάξει και να γίνει adult only για συγκεκριμένους λόγους. Λέω, παράδειγμα. Αυτό δεν μπορεί να το σκεφτεί ένας άνθρωπος ο οποίος μέχρι τώρα δούλευε 20 χρόνια ή 15 χρόνια ή 10 χρόνια κατά τον ίδιο τρόπο. Κάποιος άλλος, ο οποίος όμως θα έχει την εμπειρία να το δει, κοστολογώντας τα πάντα όλα βέβαια, φυσικά, θα μπορέσει να δει εάν μπορεί να προκύψει μια αλλαγή και η αλλαγή αυτή τι θετική επιρροή θα έχει ως προς φυσικά το κέρδος. Γιατί ο ξενοδόχος θέλει κερδοφορία, έτσι. Ναι. Πώς και να το κάνουμε. Ο ξενοδόχος, αν το δούμε στεγνά, θέλει κερδοφορία. Αυτό που κοιτάζει είναι το κόστος και την κερδοφορία. Πρέπει να βγει λίγο από αυτό όμως το κομμάτι. Ναι. Ναι, και όπως είπες και εσύ πριν για την θέση του διευθυντή ή οποιοδήποτε άλλο βρίσκεται σε θέση να διαχειριστεί ένα κατάλημα και αντίστοιχα σε κάποιο συμβούλο εξωτερικού συνεργάτη, είναι ευθύνη μας να μεταφέρουμε στον ξενοδόχο, στον ιδιοκτήτη, ότι είναι καλό να έχει μια συγκεκριμένη φιλοσοφία, να εκπαιδεύει το προσωπικό του, να έχει όραμα και έτσι να μπορεί μετά να ξεχωρίσει. Γι' αυτό, ακριβώς από αυτό το κομμάτι, δημιουργήθηκε η Retreat Hospitality προκειμένου να μπορέσουμε ακριβώς αυτό, να εμφυσίσουμε δηλαδή στους ξενοδόχους και να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε κάποια ξενοδοχεία τα οποία θα λειτουργούν με ακριβώς αυτόν τον τρόπο. Την προσωπική επαφή με τον επισκέπτη, την προσωπική επαφή με τους συναδέρφους και τη δημιουργία εμπειρίας στον επισκέπτη. Έχουμε έτσι μια τελευταία ερώτηση πριν κλείσουμε, έτσι πιο συναισθηματική ας πούμε, επειδή και στο στούντιο Venice Carmine ασχολούμαστε με την εμπειρία φιλοξενίας. Θέλουμε να μας πεις, εσύ έτσι έχεις μια ιδιαίτερη εμπειρία, έτσι, φοβερή, σαν επισκέπτης, που να σου έχει μείνει στο μυαλό και στην καρδιά και αν ναι, τι την έκανε τόσο μαγική? Σαν επισκέπτης. Η μαγική εμπειρία ήταν στην Ισπανία, σε ξενοδοχείο εκεί 5 αστέρων, το οποίο είχε ένα καταπληκτικό προσωπικό, το οποίο λειτουργούσε τόσο άψογα, ποτέ δεν έβλεπες ένα σερβιτόρο να τρέχει, ποτέ δεν έβλεπες ένα σερβιτόρο να μην έχει το χαμόγελο, και όχι το χαμόγελο αυτό το οποίο το βλέπεις, το νιώθεις. Ήταν τελείως όλα φυσικά. Ήταν όλα στη φυσική τους ροή.
Δυστυχώς στην Ελλάδα, γι' αυτό μου έκανε εντύπωση, δεν το έχω δει πουθενά. Έχω περάσει 8 πεντάστερες ξενοδοχειακές μονάδες ως διεύθυνση. Αυτό το πράγμα δεν το έχω ζήσει πουθενά. Να ρέει όλα στη φυσική ροή, όλα να πηγαίνουν τόσο low, τόσο αυτό, και να είναι όλοι πολύ χαρούμενοι, πολύ τους καταλάβαινες, το ένιωθες και στο βγάζανε αυτό. Δεν είναι ότι είναι και δύσκολο να το εκφράσεις. Σου δημιουργούσε συναίσθημα. Ίσως γι' αυτό δεν μπορώ να το εκφράσω. Είναι συναίσθημα αυτό που σου δημιουργούσε. Και γι' αυτό μου έχει μείνει. Πάντα δηλαδή η Σεβίλη, γιατί ήταν στη Σεβίλη αυτό, πράγματι ήταν κάτι το οποίο μου έμεινε αξέχαστο. Όπως και μου έμεινε αξέχαστο το γεγονός ότι όταν πήγα στην Φλωρεντία, που πήγαμε να φάμε με τη σύζυγο, φτάσαμε αργά βέβαια στο ξενοδοχείο, φτάσαμε γύρω στις 9:30, και μόλις λέω να μας δουν πού είναι ένα εστιατόριο, μας λένε έχουν κλείσει όλα. Από πού είστε, από την Ελλάδα? Οπότε, ναι, αυτό μου έμεινε και αυτό πραγματικά, δηλαδή λέω, ναι, οκ, έχετε δίκιο. Δυστυχώς βέβαια τα ταξίδια μετά μειώθηκαν όταν ασχολήθηκα με τη φιλοξενία. Τα 2 ταξίδια αυτά τα έκανα όταν δεν ήμουν στη φιλοξενία. Οπότε ένας λόγος παραπάνω τώρα να εκτιμώ διαφορετικά τις καταστάσεις. Όντως είναι δύσκολο να είσαι, όταν είσαι μέσα στα ξενοδοχεία και να έχεις κάποια θέση, ή διευθυντής, υποδιευθυντής, και έχεις αυτή την εμπειρία, όχι τόσο από τη θέση, όσο την εμπειρία, και σερβιτόρος να είσαι, έχεις όμως την εμπειρία, όταν πηγαίνεις ως πελάτης, είναι πάρα πολύ δύσκολο το να μην αρχίσεις να αναλύσεις και να υπεραναλύσεις πράγματα. Δηλαδή, μπαίνεις μέσα σε ένα εστιατόριο, βλέπεις ένα τσιμπημένο πιάτο στην άκρη. Σου χτυπάει, ρε παιδί μου, μόλις το βλέπεις, λες, μα γιατί τόσο καλό εστιατόριο και να φέρει τσιμπημένο πιάτο? Ή μπαίνεις και βλέπεις ένα ιστό αράχτη σε ένα φωτιστικό. Πόσες φορές το έχω πάθει αυτό? Και να μου λένε, σταμάτα τώρα, μην το κοιτάζεις, ας πούμε. Ήρθαμε να φάμε. Μην ασχολείσαι. Η επαγγελματική έτσι η διαστροφή που λέμε, που αναγκαστικά. Επαγγελματική διαστροφή, ναι. Και αυτό ισχύει με όλα τα επαγγέλματα, Νίκο. Είτε είσαι αρχιτέκτονας, είτε είσαι ξενοδόχος, οτιδήποτε. Πάει το μάτι σου εκεί που έχεις μάθει να πηγαίνει. Είναι αυτό. Όταν το αγαπάς αυτό που κάνεις, όταν το αγαπάς τόσο αυτό που κάνεις, δηλαδή πολύ φιλικά, πολύ έπιασα, ας πούμε, και το σερβιτόρο και το μέτρα αντίστοιχα σε άλλη περίπτωση, και του είπα ότι αυτό. Μα πώς το είδατε? Λέω, εντάξει, τώρα είναι λόγω επαγγέλματος, αλλά προσπάθησα να τους καλύψω, γιατί έμπαινα πάντα από την πλευρά του ιδιοκτήτη, του συναδέρφου. Ποτέ δεν πήγα, ας πούμε, να τους τσακίσω εντός εισαγωγικών, είτε με κριτική είτε όχι, είτε κάθε άλλο. Πολύ φιλικά, πολύ παρενετικά, και να τους βοηθήσω ακόμα. Δηλαδή πήγα και σε ξενοδοχείο το οποίο είχε λάθος μπουφέδες. Είχε στήσει λάθος τις μπουφέδες, είχε χαμηλότερες θερμοκρασίες, 5-στερο ξενοδοχείο, το οποίο είχε χαμηλότερες θερμοκρασίες στο φαγητό και έβγαινε το φαγητό κρύο στους τελευταίους πελάτες. Δηλαδή, όταν γινόταν και η τελευταία αναπλήρωση στο μπουφέ, αν πήγαινε στις 9 και 4, το φαγητό που έτρωγες ήταν κρύο, δεν μπορούσε να πεις ότι ήταν ζεστό. Τους εξήγησα το λόγο κτλ. Δηλαδή, φώναξα τον διευθυντή, του λέω, είμαι και εγώ διευθυντής, να σας βοηθήσω. Και πράγματι το καταφέραμε, δηλαδή με πήρε μετά, με ευχαρίστησε κτλ. Δεν είναι θέμα rethink hospitality, είναι θέμα προσωπικό αυτό. Ναι. Είναι κάτι το οποίο το νιώθεις. Ναι. Είναι θέμα ανθρωπιάς τελικά και βοήθειας και συναισθημάτων, σίγουρα. Και ο πιο ωραίος τρόπος να εξελιχθείς είναι μέσα από ειλικρινές feedback. Καλοπροαίρετο, αλλά βοηθητικό. Βέβαια. Πολλές φορές μου λένε, πήραμε μία αρνητική κριτική. Να την αναλύσουμε γιατί την πήραμε, να δούμε τι είναι.
Είναι αυτό το feedback το οποίο θα μας βοηθήσει να βελτιωθούμε και να γίνουμε καλύτεροι. Δεν Ναι. μπορείς να είσαι σε όλα άψογος, είναι δεδομένο. Κάποια αστοχία θα υπάρξει. Το θέμα είναι να μειώσεις τις αστοχίες όσο μπορείς, γιατί μιλάμε σε πραγματικό χρόνο τώρα. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είμαστε σε όλα άψογοι. Προσπαθούμε να το προσεγγίσουμε όταν δεν το πετυχαίνουμε. Αν το πετυχαίναμε, θα ήταν το ιδανικό και το τέλειο. Αλλά σε κανονικές συνθήκες πάντα θα υπάρξει κάποια αστοχία. Πόσο θα μας τυχήσει αυτή η αστοχία, γιατί υπήρξε το λόγο και να μην επαναληφθεί. Αυτό είναι. Αν μπορέσουμε να το καταφέρουμε αυτό, έχουμε βελτιωθεί, δεν θα γίνει αυτή η αστοχία. Σίγουρα θα υπάρξει κάποια άλλη μικρότερη. Πάντα προς το μικρό πάμε, δεν πάμε προς τη μεγαλύτερη. Αλλά εννοείται ότι έτσι υπάρχει και βελτίωση. Άρα λοιπόν θέλουμε και την αρνητική κριτική και θα την απαντήσουμε την αρνητική κριτική. Θα πάρουμε και την ευθύνη αν έχουμε κάνει λάθος στην απάντησή μας. Θα επικοινωνήσουμε και με τον επισκέπτη τον οποίο ήρθε. Δηλαδή εκτός από την δημόσια μας έγραψε και μας έβαλε και άσο ακόμα στην booking. Ωραία. Θα επικοινωνήσουμε, θα το απαντήσουμε. Τι κάναμε για εσάς, αν κάναμε. Αν κάναμε κάποια πράγματα, δεν κάναμε, δεν πήραμε τα απαραίτητα μέτρα και όπως έπρεπε να συμπεριφερθούμε. Κάναμε λάθος, ναι, αυτό. Και θα επικοινωνήσουμε όμως με τον επισκέπτη. Δηλαδή παρόλο που μας έβαλε το ένα στην booking, δεν σημαίνει τίποτα. Είναι πάρα που θα μου πεις καλά για ένα πελάτη, ναι. Αυτό τον ένα πελάτη. Όπως πολλές φορές έχω μιλήσει με πελάτες οι οποίοι βάλαν 8 ή βάλαν ακόμα και 9. Όταν εγώ πίστευα όμως ότι ήταν για 10 ο συγκεκριμένος πελάτης, θα μου πεις καλά, 9 σου βάλε. Ναι, αλλά λέω γιατί. Κάτι έχασα. Τι είναι αυτό το κάτι. Επικοινωνούσα μαζί τους, που καλά πάντα επικοινωνώ με τους επισκέπτες κυρίως της Booking και της Expedia. Ένας λόγος παραπάνω γιατί είναι πολύ επιρρεπείς στο να γράψουν κριτικές. Έχουν πολύ δυνατό marketing. Να γράψετε πώς περάσατε, να γράψετε. Ανά 3-4 μέρες σου στέλνουν mail. Ναι. Οπότε πάντα προσπαθούσα να πάρω και το feedback, παρόλο που μπορεί να τους χαιρετούσα και στο ξενοδοχείο κατά την αναχώρησή τους, πάντα προσπαθούσα να πάρω το feedback και αφού είχαν επιστρέψει στην χώρα τους. Και ακόμα και το 9, πολλές φορές διεκδίκησα να δω γιατί πήρα το 9. Δηλαδή έφυγε μια πελάτη η οποία ήμουν τόσο σίγουρος την είχα κάνει και upgrade, δηλαδή μου βάλε 9 και λέω 9 γιατί. Γιατί η πισίνα σου μια συγκεκριμένη μέρα δεν ήταν καθαρή όσο έπρεπε. Τις 4 μέρες διαμονής μου. Το πήρα όμως το feedback. Βρήκα που ήταν το λάθος. Γιατί αν δεν το έκανα, δεν θα αναγνώριζα τελικά τι μέτρησε στην πελάτη για να μπορέσει και μου έβαλε το 9 και έχασα το 10. Σωστά. Νίκο, γι' αυτό μας αρέσει να μιλάμε έτσι μαζί σου, γιατί κοιτάς και εσύ και η Rethink τις λεπτομέρειες που μας πάνε ένα επίπεδο παραπέρα. Οπότε σε ευχαριστώ πολύ για αυτό. Ναι. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ επικοδομητική συζήτηση η οποία είχαμε και κάναμε και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ναι. Να ξέρεις, για μας είναι πάντα χαρά μας να μιλάμε μαζί σου. Φέρνεις έτσι πολύτιμη αξία και πολύ ωραία insights από τη δικιά σου εμπειρία στο τραπέζι εδώ πέρα. Και ξανά σε ευχαριστούμε για αυτή την υπέροχη συζήτηση. Και να σου ευχηθούμε επίσης έτσι να καλυτερεύεις τον κόσμο της ελληνικής φιλοξενίας με τη σκέψη σου και με τη Rethink και να μας ανεβάζει τον πύχη προσφέροντας μοναδικές υπηρεσίες. Σε εσάς καλή δύναμη, πολλές επιτυχίες που σίγουρα τις έχετε γιατί έχετε πολύ καινοτόμες και πρωτοποριακές ιδέες για την ελληνική φιλοξενία παύλα εμπειρία. Σας παρακολουθώ αρκετά και βλέπω αρκετά πράγματα τα οποία βέβαια έχουν μια κοινή φιλοσοφία. Η αλήθεια είναι αυτή. Έχουμε αρκετά πράγματα τα οποία μας συνδέουν, ειδικά το κομμάτι συναίσθησης, φιλοξενία, ίσον εμπειρία και όχι πώληση δωματίων, θεωρώ ότι είναι
αυτή τη στιγμή ο άξονας ο οποίος μας συνδέει και είμαστε στον ίδιο δρόμο. Πολύ ωραίο αυτό που λες. Ισχύει. Πολύ. Σε ευχαριστούμε πολύ, Νίκο. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά.